Δείτε πώς έχουμε φτάσει στο επόμενο βήμα της αιμοληψίας και πώς υπάρχει ένας τρόπος για το αν είσαι παιδάκι, φοβάσαι τις βελόνες, δεν το έχεις γενικότερα ή μπαίνεις συνέχεια στη διαδικασία του να δώσεις αίμα, του να εξεταστείς, πώς με μια καινοτομία βρίσκουν κατευθείαν τη φλέβα σου και την εντοπίζουν χωρίς να σε πονέσουν. Δείτε. Θα μιλήσουμε σήμερα για μια νέα τεχνολογία η οποία κάνει την αιμοληψία εύκολη και λιγότερο επώδυνη για τον ασθενή. Ένα νέο μηχάνημα μας βοηθάει να εντοπίζουμε τις φλέβες. Μας δείχνει το φλεβικό δίκτυο on time, δηλαδή σαν Google Maps να το πω. Εκπέμπεται ένα φως το οποίο είναι ακίνδυνο πάνω στη φλέβα, αντανακλάει η αιμοσφαιρίνη και με μια βιντεοκάμερα που υπάρχει πάνω στο μηχάνημα, σε κλάσματα του δευτερολέπτου, επαναπροβάλλει πάνω στο δέρμα, οπότε βλέπουμε όλο το φλεβικό δίκτυο, σαν χάρτη. Να σας τονίσω ότι είναι τελείως ευλαβής αυτή η υπέρυθρη ακτινοβολία και απευθυνόμαστε σε ειδικές κατηγορίες ασθενών, όπως νεογέννητα μωρά. Απευθυνόμαστε επίσης σε χημειοθεραπευθέντες, οι οποίοι είναι δύσκολοι λόγω του ότι καταστρέφονται οι φλέβες εξαιτίας των φαρμάκων. Και σε δύσκολα χέρια, με μια πάρα πολύ εύκολη διαδικασία, γίνεται ταυτόχρονα με την αιμοληψία. Έχει και άλλες χρήσεις. Ας πούμε, οι δερματολόγοι για να αποφύγουν εκεί ένα αγγείο που δεν θέλουν να εγχύσουν εκεί ουσίες. Ένας αγγειολόγος, ο οποίος κάνει έγχυση σκληρητικής ουσίας, να δει ότι όντως είναι μέσα στη φλέβα, έχει πάρα πολλές χρήσεις. Μάλιστα, είναι αυτό που λέμε αχρίαστο να είναι, αλλά αν χρειαστεί να υπάρχει αυτό το καινοτόμο μέσο για να μπορέσουμε να μην ταλαιπωρηθούμε. Λοιπόν, πάμε να προχωρήσουμε. Και πρέπει να δίνουμε αίμα. Ναι. Δίνε, έτσι, πια... Ξέρεις τι, αλλά ειδικά για παιδάκια, για μωράκια, για ανθρώπους που φοβούνται τις βελόνες, αυτό το ότι μπορούν... Για τη βοήθεια μόνο που δίνεις, είναι ότι σε ανανεώνει όλο αυτό. Επίσης, παιδιά, υπάρχουν και πάρα πολλές περιπτώσεις ανθρώπων που από θεραπείες, από υπερβολική χρήση αιμοληψίας ή προβλήματα υγείας δεν έχουν φλέβες. Δεν βρίσκουν πάρα πολύ εύκολα φλέβα. Έτσι. Λοιπόν, μακάρι η επιστήμη να λειτουργεί έτσι και να είναι προς το συμφέρον μας και να μας απλοποιεί τη ζωή, ειδικά σε τέτοια ζητήματα σημαντικά και κομβικά. Πάμε σε ένα success story.